Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε ένα sketch με τον φίλο μου εδώ πέρα. Θα σας το δείξω σε λίγο ποιος είναι. Τον έχετε ξαναδεί, αλλά θα σας το ξαναδείξω. Τώρα περιμένετε. Ρε, τι με θέλεις εμένα τώρα? Μην βγάζεις βίντεο, σου λέω τώρα, κλείστη. Ο φίλος μου δεν θέλει να βγάζω βίντεο. Τι να κάνουμε όμως, δεν πειράζει. Δεν θέλει να το βάλω στο YouTube. Εντάξει, σταμάτα. Την κλείνω. Πήξε όπως ακούτε. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Πάω λίγο τουαλέτα. Μην πειράξει την κάμερα καθόλου. Έρχομαι σε λίγο. Πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Τι είναι αυτό? Βγάζει βίντεο τώρα, δεν ξέρω. Ελπίζω να μην το δει ο Ραφαήλ YouTuber, γιατί θα με ρίξει τις πάπες. Όχι, κάτι άκουσα. Γρήγορα σας κλείνω, παιδιά. Μην πείτε στο Ραφαήλ YouTuber. Θα κάνω εγώ editing στο βίντεο. Για να μην. Θα είναι λίγο διαφορετικό το editing από το Ραφαήλ YouTuber. Για να μην το καταλάβει εκείνος, θα κλέψω και τον κωδικό. Για να μην καταλάβει ότι μπήκα εγώ στην κάμερα και θα με σφάξει στην κυριολεξία. Γεια σας, παιδιά. Ελπίζω να μην πείραξε ο φίλος μου εδώ την κάμερα. Άμα την πείραξε θα φάει πολύ ξύλο, θα το σφάξω στην κυριολεξία. Ελπίζω να μην την πείραξε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάτσε να δούμε και τι κάνει αυτό τώρα. Κάτσε να δούμε, περιμένουμε. Ρε, γιατί βγάζεις vlog? Σου είπα εγώ να βγάλεις vlog, ηλίθιος είσαι. Έλα, μην κρύβεσαι πίσω από την κάμερα, ρε ηλίθιε. Μην κρύβεσαι. Έλα εδώ μπροστά. Έλα. Εδώ, τώρα. Έτσι, μπράβο, έλα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι σας καλά. Περιμένω να βγάλω λίγο μυστικό βίντεο. Περιμένετε. Θα βάλω εδώ την κάμερα, θα την τοποθετήσω. Εδώ πάνω στο ηχείο, εδώ. Και μόλις βγει από την ντουλάπα, εδώ μέσα είναι. Παίζει με μία αρκούδα που έχω. Μόλις βγει θα φάει πολύ βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα subscribe στο κανάλι μου και γράψτε και ένα comment άμα σας άρεσε το βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι σας καλά. Γεια σας.